της έκθεσης. Δείχνουμε και όλα τα έργα του James Bond, τις σκηνές δράσης και στο τραπέζι έχουμε μοντέλα αυτοκίνητα από τις ταινίες του James Bond. Την Lotus από το Για τα μάτια σου μόνο, την Aston Martin από το Πέθανε μια άλλη μέρα και την κλασική Aston Martin DB5 που πρωτοφανίστηκε στο Χρυσοδάκτυλο και σε πολλές άλλες ταινίες James Bond. Συνεχίσουμε την έκθεσή μας με τα αυτόγραφα των τριών τελευταίων ηθοποιών που έπαιξαν τον ρόλο του James Bond, του Timothy Dalton, του Chris Brosnan και του Daniel Craig. Και γύρω από τα αυτόγραφα βλέπουμε τους τίτλους όλων των βιβλίων και όλες τις νουβέλες που έγραψε ο Ian Fleming για τον James Bond. Στην έκθεσή μας έχουμε και ελληνικές εκδόσεις των βιβλίων, ελληνικές μεταφράσεις των βιβλίων του Ian Fleming στις δεκαετίες του 60 και τις δεκαετίες του 80. Εδώ είναι ο Ian Fleming, ο δημιουργός του James Bond, ο συγγραφέας. Και έχουμε 2023, το πρώτο βιβλίο του James Bond 1953, το Casino Royale, που εκδόθηκε και γιορτάζουμε 70 χρόνια παρουσίας του James Bond και κινηματογραφικά η πρώτη ταινία 1962, πέρυσι 2022, 60 χρόνια κινηματογραφικής παρουσίας του James Bond. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσετε και μην ξεχνάτε ότι ο James Bond θα επιστρέψει.